Του Χριστού, θα διαβάσουμε από τη σελίδα 952. Είναι από το κατά Ιωάννη Ευαγγέλιο, το ΙΕ κεφάλαιο, το 15ο κεφάλαιο. Σελίδα 952, ΙΕ 15 κεφάλαιο, από το κατά Ιωάννη Ευαγγέλιο. Εγώ είμαι η άπελος η αληθινή και ο πατήρ μου είναι ο Γεωργός. Παν κλίμα είναι μη φέρον καρπών, εκόπτει αυτό. Και παν το φέρον καρπών, καθαρίζει αυτό και διαναφέρει πλειότερον καρπών. Τώρα είστε καθαροί δια των λόγων των οποίων ελάλησα προς εσάς. Μείνατε είναι μη και εγώ είναι μην. Καθώς το κλίμα δεν δύνατε να φέρει καρπών αφεαυτού, εάν δεν μείνει εν τη αμπέλο ούτως ουδέ εσείς, εάν δεν μείνετε είναι μη. Εγώ είμαι η άμπελος εις τα κλίματα. Ομένων εμεί κι εγώ εν αυτό ούτως φέρει καρπών πολλήν, διότι χωρίς εμού δεν δίναστε να κάμετε ουδέν. Εάν της δε μείνει εν εμεί, ρίπτεται έξω στο κλίμα και ξηραίνεται. Και συνάγους είναι αυτά και ρίπτους είναι σπύρ και καίονται. Εάν μείνετε εν εμεί και οι λόγοι μου μείνουσιν εν ημίν, θέλετε ζητεί ό,τι αν θέλετε και θέλει γίνει σε εσάς. Εν τούτο δοξάζεται ο πατήρ μου στο να φέρετε καρπών πολλήν και ούτω θέλετε είστε μαθητέ μου. Καθώς εμέ αγάπησε ο πατήρ και εγώ αγάπησα εσάς, μείνατε εν τη αγάπη μου. Εάν τα σεντολάς μου φυλάξετε θέλετε, μείνει εν τη αγάπη μου, καθώς εγώ εφύλαξα τα σεντολάς του πατρός μου και μένω εν τη αγάπη αυτού. Ταύτα ελάλησα προς εσάς, δια να μείνει εν ημίν η χαρά μου, και η χαρά ημώνα είναι πλήρης. Αυτή είναι η εντολή μου, να αγαπάτε αλλήλους καθώς σας ηγάπησαν. Μεγαλυτέραν ταύτης αγάπη δεν έχει ουδής, του να βάλει τη στην ψυχήν αυτού υπέρ των φίλων αυτού. Σείς είστε φίλοι μου, αν κάμνετε όσα εγώ σας παραγγέλω. Δεν σας λέγω πλέον δούλους, διότι ο δούλος δεν εξεύρει τι κάμνει ο Κύριος αυτού. Εσάς δε είπων φίλους, διότι πάντα όσα ήκουσα παρά του πατρός με φανέρωσε εις εσάς. Σείς δεν εξελέξατε εμέ, αλλά εγώ εξέλεξα εσάς και σας διέταξα, για να υπάγετε εσείς και να κάμετε καρπών και ο καρπός σας να μένει, ώστε ό,τι αν ζητήσετε παρά του πατρός με το ονόματί μου να σας δώσει αυτό. Ταύτα σας παραγγέλω να αγαπάτε αλλήλους. Αμήν. Έρχεται ο καιρός της Καινής Διαθήκης, όπου πλέον ο Λόγος του Θεού έγινε σάρξ, έγινε άνθρωπος και περπάτησε ανάμεσα στους ανθρώπους πλήρης χάριτος και αληθείας. Ήλθε για να αποκαλύψει τα μυστήρια της Βασιλείας των Ουρανών, για να κηρύξει πράγματα τα οποία κανένας των ανθρώπων δεν μπορούσε να γνωρίζει, αλλά ούτε και να μάθει. Ήλθε να κάνει μια νέα διδαχή, το Ευαγγέλιο του Χριστού. Δηλαδή να φέρει σοφία στον άνθρωπο να γνωρίσει πράγματα τα οποία δεν ήξερε, αλλά και σύνεση στον άνθρωπο για να γνωρίσει πώς να περπατάει ο άνθρωπος ώστε να είναι ευάρεστος στον Θεό και να απολαμβάνει τις ευλογίες και τις υποσχέσεις του Θεού. Και τέλος ήρθε να ελευθερώσει τους ανθρώπους από την καταδυναστεία του διαβόλου, τους δικαίως εχμαλωτιστέντας ανθρώπους από την εχμαλωσία του διαβόλου. Και αυτός που ήλθε είπε, εγώ είμαι η αληθινή η άμπελος. Ο λαός Ισραήλ ήταν άμπελος του Κυρίου των δυνάμεων, αλλά η αληθινή εν πνεύματι Αγίω άμπελος είναι ο Χριστός, όπου το σώμα του Χριστού είναι η Εκκλησία και όλοι εμείς μέλη του σώματος του Χριστού και μέλη αλλήλων και κεφαλή της Εκκλησίας του Χριστού μόνο ο ίδιος ο Ιησούς Χριστός. Εγώ είμαι η άμπελος η αληθινή και εσείς τα κλίματα. Εδώ μια παρένθεση θα κάνω. Πολλοί άνθρωποι ισχυρίζονται, αφενός μεν ότι όταν λέει άμπελος εννοεί αμπελώνας και οι άλλοι κλίματα, άλλοι ισχυρίζονται ότι όταν λέει άμπελος εννοεί το φυτό και κλίματα της Βέργειας. Δεν έχει σημασία τι από τα δυο είναι το σωστό, γιατί από εδώ και κάτω ό,τι και να σκεφτούμε είναι απολύτως το ίδιο. Κατά την ταπεινή μου γνώμη, εγώ τουλάχιστον έχω την άποψη, αλλά γνώμη λέω, ότι μιλάει για αμπελώνα πάλι, γιατί όπως στην Παλαιά Διαθήκη λέγει «εφύτευσα τα πλέον εκλεκτά κλίματα»,
Έτσι και τώρα μιλάει ότι εγώ είμαι άμπελος και εσείς τα κλίματα. Αλλά επαναλαμβάνω και κλείνω την παρένθεση, δεν έχει σημασία τι από τα δυο πράγματι ο Λόγος του Θεού εννοεί. Τουλάχιστον από εδώ και κάτω είναι το ίδιο ακριβώς. Εγώ λοιπόν είμαι η άμπελος η αληθινή, σύστησε τα κλίματα και μέσα σε αυτή την άμπελο την αληθινή, γεωργός, αμπελουργός και Κύριος είναι ο πατέρας μου του ουράνιος. Και μέσα σε αυτή την όμορφη αποκάλυψη ο Θεός θα μας δώσει 7 βήματα μέσα στα οποία αν περπατήσουμε τότε και καρπό θα έχουμε και την ευλογία του Θεού θα απολαμβάνουμε και επεκτηνόμενοι καθώς το ζητήσαμε θα είμαστε τουλάχιστον από σήμερα και πέρα. Και επειδή ο Θεός ό,τι μας φανερώνει είναι για να το εκτελέσουμε και επειδή γνωρίζουμε ότι χωρίς τον Χριστό δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα, γι' αυτό και ξεκινάμε με μία ευχή και με μία προσευχή, αυτά τα οποία περιγράφει ο Λόγος του Θεού, να τα εκτελέσουμε, αλλά με τη χάρη του Χριστού, τη βοήθεια του Θεού και τη δύναμη του Πνεύματος του Αγίου, καθώς μόνοι μας δεν μπορούμε. Πρώτον, παν κλίμα εν εμή μη φέρον καρπόν εκόπτει αυτό και παν το φέρον καρπό καθαρίζει αυτό δια να φέρει πλειότερον καρπόν. Τώρα συστήστε καθαροί δια των λόγων των οποίων ελάλησα προς εσάς. Και μέσα στην Εκκλησία αυτός που κηρύττει και μιλάει είναι μόνο ο Ιησούς Χριστός. Και δεν θέλουμε άνθρωπο. Δεν θέλουμε γνώμες ανθρώπινες γιατί δεν μας βοηθάνε, δεν μας εξυπηρετούν. Αλλά εκείνο που θέλουμε είναι ο Λόγος του Θεού όμως δια Πνεύματος Αγίου. Δεν υπάρχουν διδάσκαλοι μέσα στην Εκκλησία παρά μόνο κατ' οικονομίαν, γιατί μόνο κατά διακονίαν, γιατί μόνο ένας είναι ο διδασκαλός μας, ο Ιησούς Χριστός. Δεν υπάρχουν καθηγητές μέσα στην Εκκλησία, γιατί μόνο ένας είναι ο καθηγητής μας, ο Ιησούς Χριστός. Και θέλουμε κι εμείς όλοι να διδασκόμεθα και να διοικούμεθα μόνο από τον Ιησούν Χριστό. Άρα λοιπόν μόνο ο Λόγος του Θεού είναι αυτός που μας καθαρίζει και είμαστε καθαροί. Πριν μπούμε λοιπόν μέσα στην Εκκλησία αλλά και πριν από κάθε στιγμή της ζωής μας σημαντική ή πολύ σημαντική ή πάρα πολύ σημαντική έστω και ασήμαντη να ζητάμε το Λόγο του Θεού καθώς είναι και γραμμένο εν αρχή ήτο ο Λόγος και ο Λόγος το παρά το Θεό και Θεός ήτο ο Λόγος. Κάθε αρχή με το Λόγο του Χριστού. Κάθε αρχή. Κάθε τι. Να αρχίζει καθώς αυτός είναι η αρχή και το τέλος. Καθώς αυτός είναι και το Α και το Ω. Να αρχίζει με το όνομα του Ιησού Χριστού. Και τότε καθαρισμένοι θα φέρουμε πολύ καρπό. Γιατί αν δεν φέρουμε καρπό μας κόβει και μας πετάει έξω. Ο αμπελουργός, ο πατέρας μας ο ουράνιος. Και είναι φοβερό να σε αποβάλει ή να σε εξεμέσει ο Ιησούς Χριστός. Είναι ασφαλές μέσα στην Εκκλησία του Χριστού να σε καθαρίζει ο Λόγος Του. Εξητούμε το Λόγο, επιθυμούμε το Λόγο του Θεού, δεν θέλουμε τίποτα άλλο από το Λόγο του Θεού για να είμαστε καθαροί, ώστε να φέρνουμε καρπό και ο καρπός μας να μένει και να αυξάνει. Δεύτερον, μείνετε εν εμή και εγώ εν ημίν. Καθώς το κλίμα δεν δύναται να φέρει καρπόν αθεαυτού αν δεν μείνει εν τη αμπέλο, ούτως ουδέ εσείς εάν δεν μείνετε εν εμή. Είναι πολύ σημαντικό λοιπόν να μένουμε στο Χριστό και ο Χριστός να μένει σε μας. Και για να το καταλάβουμε λιγάκι, να πάμε στη σελίδα 941 από το κατά Ιωάννη Ευαγγέλιον, να διαβάσουμε από το 6ο κεφάλαιο και από το 53 εδάφιο. Είπε λοιπόν εις αυτούς ο Ιησούς, αληθώς, αληθώς σας λέγω, εάν δεν φάγετε τη σάρκα του Υιού του ανθρώπου και πείτε το αίμα αυτού, δεν έχετε ζωή εν εαυτής. Ως της τρώγει τη σάρκα μου και πίνει το αίμα μου έχει ζωή αιώνιον, και εγώ θέλω αναστήσει αυτόν εν τη εσχάτη μέρα,
διότι η σάρξ μου αληθώς είναι τροφή και το αίμα μου αληθώς είναι πόσης. Ως τη στρώγει τη σάρκα μου και πίνει το αίμα μου, εν εμή μένει κι εγώ εν αυτό. Καθώς με απέστειλε να ζω πατήρ, κι εγώ ζω δια τον πατέρα, ούτω κι ως της με τρώγει, θέλει ζήσει κι εκείνος δι' εμέ. Το ζητούμενο είναι όπως ο Θεός απέστειλε τον Ιησούν Χριστόν και ο Ιησούς Χριστός ζει και ζούσε για τον Πατέρα, για το έργο Του, για το θέλημά Του, κατά τον ίδιον τρόπο το ζητούμενο για μας είναι, καθώς είπε ο Χριστός, εγώ στέλνω εσάς, αλλά στην πραγματικότητα και εμείς να ζούμε για τον Χριστό. Δεν είναι απλό. Είπαμε ότι τα 7 αυτά βήματα δεν είναι εύκολα για τον άνθρωπο, αντιθέτως είναι αδύνατα για τον άνθρωπο. Αλλά μόνο ο Θεός μπορεί να μας τα χαρίσει. Δηλαδή και να μας αποστέλει και εμείς να ζούμε για τον Χριστό. Και να είμαστε πάντοτε σε αποστολή, αλλά και πάντοτε να ζούμε για τον Χριστό. Και καταλαβαίνουμε πάρα πολύ καλά τι σημαίνει να ζω για τον Χριστό, γιατί πολλές φορές ζούμε για την οικογένειά μας, ζούμε για τη δουλειά μας, ζούμε για τα παιδιά μας, ακόμη ζούμε για το έργο του Θεού και όλα αυτά είναι καλά, αλλά δεν είναι το ζητούμενο. Το ζητούμενο είναι να ζούμε για τον Χριστό, για το θέλημα του Χριστού, για τη δόξα του Χριστού. Εις δόξαν Θεού Πατρός τα έργα μας. Και αν μας καθαρίζει ο λόγος Του, τότε θα έχουμε δύναμη να ζούμε για τον Χριστό. Αλλά όλα ξεκινάνε από το λάβετε φάγετε, τούτο είναι το σώμα μου, το υπερημών ειδόμενον και το υπερημών κλώμενον, τούτο κάμνετε στη δική μου ανάμνηση και πίετε εξ αυτού πάντες, διότι τούτο είναι το αίμα μου, το υπερημών εκχυνόμενον εις άφεση αμαρτιών. Όλα ξεκινάνε δηλαδή από το ότι πρέπει κατά το λόγο του Θεού αξίως κάθε Κυριακή να λαμβάνουμε μέρος καταγγέλλοντας, όχι μόνο δηλαδή να μας καθαρίζει ο Λόγος του Θεού, αλλά και εμείς να ανταποδίδουμε καταγγέλλοντας το θάνατο του Ιησού Χριστού ενώπιον όλων των δυνάμεων, γιατί δεν υπάρχει άλλος να καταγγείλει το άδικον του θανάτου του Ιησού Χριστού, ότι αδίκως οι άνθρωποι θανάτωσαν τον αναμάρτητο Υιό του Θεού του Ζώντος, τον άνθρωπο Χριστόν Ιησούν. Είναι λοιπόν υποχρέωσή σου, ευθύνη σου, έργο σου και αποστολή σου να καταγγέλεις ενώπιον όλων των δυνάμεων, των επουρανίων, των επιγείων και των καταχθονίων, ότι ο Ιησούς Χριστός αναμάρτητος δεν πέθανε για τις αμαρτίες Του, αλλά για τις αμαρτίες μας. Και αυτή η καταγγελία θα φέρνει σε σένα το δώρο να δοξάζεται ο Χριστός μένοντας μέσα σου και να δοξάζεις τον Χριστό μένοντας μέσα Του. Και τότε αποστολή βεβαία. Διαφορετική στον κάθε άνθρωπο. Διαφορετική είναι η αποστολή του πατέρα στην οικογένειά του ζώντας για τον Χριστό. Διαφορετική είναι η αποστολή της μητέρας στην οικογένειά της ζώντας για τον Χριστό. Μια άλλη ζωή, νέα ζωή. Για τα νέα πράγματα που ζητάμε προϋποθέτουν νέα ζωή. Νέα πορεία. Διαφορετική είναι η αποστολή σου, αδελφέ και αδελφή, δούλε και δούλη του Θεού μέσα στην Εκκλησία, ζώντας όμως μόνο για τον Χριστό. Όχι για την προβολή σου, όχι για την αγάπη των άλλων, που και αυτό είναι εντολή, αλλά για την πρώτη εντολή, να αγαπήσεις Κύριον τον Θεόν σου εξ όλης της καρδίας σου, διανοίας σου, δυνάμεώς σου και ψυχής σου, ζώντας για τον Χριστό. Και τότε, ο μένον εν εμή και εγώ εν αυτό, αυτός θα φέρει όχι καρπόν, πολύ καρπό.
διότι χωρίς εμού δεν δύναστε να κάμετε ουδέν, αρα ούτε και καρπό. Μόνο αν έχεις αποστολή και ζεις, αν σε αποστέλει ο Χριστός και ζεις για τον Χριστό, τότε ο Χριστός θα σου δίνει καρπό και μάλιστα πολύ καρπό. Αν κάποιος όμως, τον οποίον καθαρίζει ο Λόγος του Θεού και δεν μένει στην αποστολή του και στη ζωή του για το Χριστό, ρίπτεται έξω ως το κλίμα και ξηραίνεται, γιατί δεν κάνει καρπό ούτε λίγο ούτε πολύ. Και συνάγους είναι αυτόν και ρίπτους εισπύρ και καίονται. Να λοιπόν τώρα και η εξομολόγησή μας. Ποιος είναι, αδελφέ μου, ο καρπός μέχρι σήμερα? Τέλος εποχής. Τέλος εποχής ευλογίας για τον λαό Ισραήλ, επειδή δεν έφερε καρπό. Μη γέννητο για κανέναν από εμάς, αλλά γέννητο, Θεέ μου, κάμε νέα αρχή στη ζωή μου. Αμήν, αδερφοί. Νέα αρχή στη ζωή μου. Τρίτον, εάν μείνετε νεμή, κι εγώ εν ημίν, αλλά επιπλέον και οι λόγοι μου μείνωση εν ημίν, τότε θέλετε ζητεί ό,τι αν θέλετε και θέλει γίνει σε εσάς. Εν τούτο δοξάζεται ο πατήρ μου, ώστε να φέρετε εις το να φέρετε καρπών πολύ και ούτω θέλετε είστε μαθητέ μου. Τώρα κάτι πρόσθετο, κάτι ωραίο. Όχι μόνο να μένεις μέσα στην εκκλησιαστική ζωή και η προσωπική σου ζωή να είναι κοντά στο Χριστό, αλλά ο Λόγος του Θεού να κατοικεί πλουσίως εντός σου. Δεν κατοικεί σε όλους, όχι. Όχι. Τι σημαίνει άραγε ο Λόγος του Θεού να κατοικεί πλουσίως εντός μας? Ο Λόγος του Θεού είναι ο Χριστός. Τα Λόγια του Θεού είναι το Ευαγγέλιο του Χριστού. Για να κατοικεί πλουσίως κάποιος πρέπει να έχει την αποκλειστικότητα. Για σκεφτείτε ένα σπίτι που μένουν τρεις οικογένειες. Δύσκολα τα πράγματα. Δύο οικογένειες. Πιο εύκολα. Μία οικογένεια. Πιο εύκολα. Και ένα σπίτι μεγάλο που ζει μια οικογένεια, τότε πλουσίως. Πλατύνθητε Κορίνθοι. Απ' την άλλη μεριά φωνάζει το πνεύμα, ο Λόγος του Θεού. Άρα όχι μόνο να κατοικεί και να κυριαρχεί και να κατακυριεύει και να κατεξουσιάζει τη ζωή μου ο Ιησούς Χριστός, αλλά και η καρδιά μου να πλατύνεται, να αυξάνει, επεκτηνόμενος εις τα έμπροσθεν. Να αρχίζει δηλαδή η επέκταση τώρα. Πώς? Δια του Λόγου του Θεού. Να αγαπάω όχι μόνο τον εαυτό μου, αλλά και τη γυναίκα μου. Όχι μόνο τη γυναίκα μου, αλλά και τα παιδιά μου. Όχι μόνο την οικογένειά μου, αλλά και όλους αυτούς τους αδελφούς στην εκκλησία που με έβαλε. Και όχι μόνο αυτή την εκκλησία, και όλες τις εκκλησίες. Και όχι μόνο τα αδέλφια μου εν Χριστώ, και όλους τους ανθρώπους. Να αγαπάω και τους εχθρούς μου. Να αγαπάω και αυτούς που με μισούνε. Επεκτείνομαι. Να αγαπάω και αυτούς που με κατηγορούνε. Να αγαπάω και με αυτούς που με βλάπτουνε. Να γίνομαι μιμητής του Θεού, περιπατώντας εν αγάπη. Αλληλούια. Πλουσίος ο Λόγος του Θεού. Να μην έχει εμπόδια,
να μην έχει πίκρες, να μην έχει παράπονα, να μην έχει ζήλια, κακία, φθόνο. Μη γένει το μίσος, αλλά ούτε καν ρίζα πικρίας που μεγαλώνει και μολύνει πολλούς. Να κατοικεί πλουσίως ο Λόγος του Θεού σε μια πεπλατημένη, πλήρως καθαρισμένη και άγια καρδιά που καλύπτεται από αγαθή συνείδηση. Και αυτό κάνει το αίμα του Ιησού Χριστού. Και αυτό κάνει η μετάνοια προς τον Πατέρα και το κάλεσμα του αίματος του Ιησού Χριστού. Αλλά αυτό το κάνει τελικά η εξίτησης. Γιατί ο Θεός είναι και γίνεται μισθαποδότης εις τους εξητούντας Αυτόν. Πλάτινε, Κύριε, την καρδιά μας. Κάμε να τους αγαπάμε όλους με τον τρόπο που Εσύ αγαπάς. Πλάτινε την καρδιά μας και πλημμύρισέ τη με το Λόγο Σου. Κάνε όλα τα λόγια Σου να μένουν μέσα μας. Όχι επιλεκτικά να περπατάμε σύμφωνα με το Λόγο του Θεού, αλλά κατά πάντα να περπατάμε σύμφωνα με το Λόγο του Θεού. Και στους κοντινούς μας και στους μακρινούς μας, και στους αγαπητούς μας και στους εχθρούς μας, σε όλους. Ο Θεός είναι αγάπη. Τόσο πολύ αγάπησε ο Θεός όλο τον κόσμο που δεν ελυπήθη ακόμη και το γιο του το μονογενή, αλλά τον χάρισε για να σωθεί κάθε ένας που πιστεύει σε Αυτόν. Και εμείς, αδερφοί, να πάρουμε μια απόφαση σήμερα να χαρίσουμε, να χαρίζουμε με όλη μας την καρδιά. Βόηθα μας, Κύριε, να χαρίζουμε, να μην κρατάμε, να χαρίζουμε. Αμήν. Τα αποτελέσματα είναι τώρα, αρχίζουν και γίνονται πιο σοβαρά. Ό,τι ζητάτε και ό,τι θέλετε θα γίνεται σε εσάς. Γιατί ο Θεός ευαρεστείται στον άνθρωπο που μένει μέσα Του και τα λόγια του Χριστού μένουν μέσα Του. Ό,τι θέλεις και ό,τι ζητάς θα γίνεται. Γιατί με αυτόν τον τρόπο δοξάζεται ο Πατέρας μου ουράνιος, λέει ο Χριστός, εις το να φέρετε πολύ καρπών. Και τότε και μόνο τότε θα είστε μαθητές του Χριστού. Όμορφο σκαλοπάτι στη χριστιανική μας ζωή, στη χριστιανική μας πορεία επεκτηνόμενη. Χάρισέ μας το, Κύριε, σήμερα να φύγουμε πλούσιοι, αδελφοί, πλούσιοι εν Χριστώ Ιησού. Να φύγει από πάνω μας κάθε κακομοιριά, κάθε ζητιανιά, κάθε γκρίνια. Σήμερα να φύγουμε πλούσιοι. Τέταρτον, καθώς εμέ αγάπησεν ο Πατήρ και εγώ αγάπησα εσάς, μείνατε εν τη αγάπη μου. Εάν τα σεντολάς μου φυλάξετε, θέλετε, μείνει εν τη αγάπη μου, καθώς εγώ εφύλαξα τα σεντολάς του Πατρός μου και μένω εν τη αγάπη Αυτού. Μείνατε εν τη αγάπη μου. Και μας φανερώνει, μας ομολογεί ο Ιησούς Χριστός. Ο έχοντας εντολάς μου και φυλάτων αυτάς, διαβάζω από το 21 εδάφιο, εκείνος είναι ο αγαπών με. Τι σημαίνει αγαπών με? Γιατί εγώ θέλω να λέω και το λέω ότι αγαπάω τον Χριστό. Αλλά έρχεται ο Κύριος και μας λέει, έλα να σου πω, ξέρεις ποιος είναι ο αγαπών με? Αυτός που έχει τα σεντολάς μου και τις φυλάτη. Και λέω, αμήν, Κύριε, βόηθα με. Αλλά τώρα να σου πω και τις συνέπειες. Δεν είναι απλό να λες ότι αγαπάς τον Χριστό. Οι συνέπειες είναι τρομακτικές. Ο δε αγαπών με πρώτον θέλει αγαπηθεί υπό του Πατρός μου.
Αλληλούια. Θέλεις να σ' αγαπάει ο Πατέρας με μια ιδιαίτερη αγάπη. Να αγαπάς τον Χριστό. Δηλαδή να έχεις τις εντολές του και να τις φυλάτεις με τη χάρη του Χριστού. Δεύτερον, και εγώ θα τον αγαπήσω αυτόν. Και τρίτον, και θα φανερώσω τον εαυτό μου σε αυτόν. Θα αγαπηθεί από τον Πατέρα μου, θα τον αγαπήσω και θα του φανερώσω, θα του αποκαλύψω τον εαυτό μου. Και βεβαίως ο Ιούδας, όχι ο Ισκαριώτης, λέγει, τι σημαίνει ότι θα φανερώσεις τον εαυτό σου σε εμάς και όχι στον κόσμο? Και απαντάει ο Κύριος μας: εάν της με αγαπά, τον λόγο μου θέλει φυλάξει, και ο Πατήρ μου θέλει αγαπήσει αυτόν, και προς αυτόν θέλω μεν ελθεί και εν αυτό θέλω μεν κατοικήσει. Ο μη αγαπών με τους λόγους μου δεν φυλάτει, και ο λόγος τον οποίον ακούτε δεν είναι δικός μου, αλλά του πέμψαντός με. Να τώρα η σφραγίδα, αδελφοί, του χριστιανού. Δεν θα κατοικώ εγώ μέσα σου, λέει ο Χριστός, και εσύ μέσα μου, αλλά τώρα θα κατοικώ εγώ μαζί με τον Πατέρα μου μέσα σου. Θα είμαστε ένα. Πατέρας, Ιησούς και εσύ. Κύριε μου, ένα. Πατέρας, Ιησούς και εσύ. Θέλεις, αδερφέ? Εγώ θέλω. Θέλω, παραθέλω με όλη μου την καρδιά. Βοήθα μας, Κύριε μου. Βοήθησε μας. Και όλα αυτά. Εάν τα εντολάς μου φυλάξατε, θέλετε μείνει εν τη αγάπη μου, όπως και εγώ εφύλαξα τις εντολές του Πατρός μου και μένω εν τη αγάπη του. Κατοικώ μέσα στην αγάπη του Θεού. Ταύτα ελάλησα προς εσάς, δια να μείνει εν ημίν η χαρά μου και η χαρά ημών να είναι πλήρης. Να τώρα η εκπλήρωση των λόγων του Ευαγγελίου που λέει: χαίρετε, και πάλι θέλω είπε χαίρετε, πάντοτε χαίρετε, αλλά δεν μπορεί να χαίρεστε αν δεν μένετε στην αγάπη του Χριστού, όπως ο Χριστός μένει στην αγάπη του Πατέρα, εάν δεν έχετε και δεν φυλάτε τις εντολές του. Πότε ο άνθρωπος έχει χαρά και η χαρά του είναι πλήρης? Σε μία περίπτωση: όταν έχει τις εντολές του Κυρίου μέσα στην καρδιά του και ζει γι' αυτόν φιλώντας, υπακούοντας, εκπληρώνοντας, περπατώντας τις εντολές του Κυρίου. Είπαμε, δεν είναι απλό, αλλά είναι ένδοξο. 6, 5. Αυτή είναι η εντολή μου, να αγαπάτε αλλήλους καθώς εγώ σας αγάπησα. Μεγαλυτέραν ταύτης αγάπην δεν έχει ουδείς το να βάλει την ψυχήν αυτού υπέρ των φίλων αυτού. Αγαπάτε αλλήλους καθώς και εγώ σας αγάπησα, και εγώ σας αγάπησα με τέτοια αγάπη που έβαλα την ψυχή μου υπέρ των φίλων μου που είστε εσείς, και εσείς οφείλετε να βάλετε την ψυχή σας υπέρ των αδελφών σας. Δυσκολεύουν τα πράγματα. Αδελφοί αγαπητοί, το Ευαγγέλιο του Ιησού Χριστού δεν είναι απλό, αλλά δόξα τω Θεώ δεν εκπληρώνεται στη ζωή μας δια της ισχύως μας ή δια της δυνάμεώς μας. Στη ζωή μας εκπληρώνεται μόνο δια Πνεύματος Αγίου. Είσαι πρόθυμος? Είναι απόφασης. Είσαι πρόθυμος να βάλεις την ψυχή σου υπέρ του αδελφού σου, και όχι του ενός αλλά όλων? Κάθε φορά υπέρ αυτού που έχει ανάγκη? Δεν είναι εύκολο να πω ναι, αλλά είναι εύκολο να πω βοήθα με, Χριστέ μου. Αμήν, αδερφοί. Ο Θεός θέλει να περπατάμε στα βάθη Του, να κολυμπάμε σε ύδατα κολυμβήματος. Δεν είναι εύκολο, ούτε είναι κάτι που το μαθαίνεις. Το να κολυμπήσω σε βαθιά νερά στη γη αυτή το μαθαίνω, αλλά να κολυμπήσεις στα βαθιά νερά
του Θεού δεν μαθαίνεται, αλλά εκπληρώνεται πάλι με τη χάρη του Χριστού και τη δύναμη του Πνεύματος του Αγίου. Εμείς όμως σήμερα θέλουμε να φύγουμε πλούσιοι. Βοήθα μας Κύριε, σε παρακαλούμε να μπορούμε πάντοτε να βάζουμε, να έχουμε την πρόθεση, τη θέληση, την ψυχή μας υπέρ του αδελφού μας. Αμήν αδελφοί. Βοήθα μας να βάζουμε πάντοτε την ψυχή μας υπέρ του αδελφού μας, ώστε να αγαπάμε τον αδελφό μας όπως ο Χριστός μας αγάπησε. Είμαστε αδύνατοι, το ομολογούμε και το φωνάζουμε, αλλά πιστεύουμε σε έναν Χριστό που είναι παντοδύναμος και βρίσκει τρόπους. Και εκεί θα καταλήξουμε στο τέλος της ημέρας. Σεις είστε φίλοι μου, 6, εάν κάμνετε όσα εγώ σας παραγγέλω. Δεν σας λέγω πλέον δούλους, διότι ο δούλος δεν εξεύρει τι κάμνει ο Κύριος αυτού. Εσάς δε είπων φίλους, διότι πάντα όσα ήκουσα παρά του Πατρός μου εφανέρωσα εις εσάς. Πάντα όσα άκουσα από τον Πατέρα μου για να ζήσω γι' αυτόν, σας τα φανέρωσα. Όπως ζω εγώ, θέλω να ζείτε κι εσείς. Και αν δεν ήσασταν φίλοι μου, δεν σας τα φανέρωνα. Επειδή όμως σας τα φανερώνω, είσαστε φίλοι μου. Ή επειδή είσαστε φίλοι μου, σας τα φανερώνω. Είναι τιμή αυτό που κάνει ο Χριστός και μας λέει πώς να περπατάμε. Και είναι και δόξα για μας να λέμε δεν μπορούμε, βοήθα μας. Κάνε μας όχι επιπόλαιους χριστιανούς, αλλά σοβαρούς χριστιανούς. Να μην ζούμε με τραλαλά και αλληλούια, με τραγουδάκια και με παλαμάκια, αλλά να ζούμε την Αγία Ζωή, αυτή που ο Θεός θέλει για μας. Τέλος, μάθετε ότι εσείς δεν εξελέξατε εμέ, αλλά εγώ εξέλεξα εσάς και σας έφερα. Κανένας αδερφή αγαπητή μέσα στην Εκκλησία δεν έρχεται από μόνος του. Ο Χριστός τον προσθέτει. Ο Χριστός τον φέρνει. Είναι εκλογή του Χριστού το ότι είμαστε σήμερα εδώ για να ακούσουμε το Λόγο Του. Είναι απόφαση του Χριστού. Είναι ιδιαίτερη τιμή και πρόσκληση του Χριστού. Θα μπορούσαμε να είμαστε οπουδήποτε αλλού, αλλά σήμερα είμαστε εδώ για να ακούσουμε δύσκολα πράγματα, ακατόρθωτα και αδύνατα. Δεν εξελέξατε όμως εσείς εμένα, εγώ εξέλεξα εσάς και σας έφερα στην Εκκλησία μου και σας διέταξα τώρα που θα φύγετε να πάτε και να κάνετε καρπόν πολλήν και ο καρπός σας να μένει. Και τότε όσα αν αιτήσετε, αν ζητήσετε παρά του Πατρός μου εν το όνοματί μου, θα σας δώσει αυτά. Δεν θα υπάρχει πια για σας τίποτα το αδύνατον. Όσα, όλα όσα αν ζητήσετε εν το όνοματί μου, περπατώντας σε αυτά τα 7 βήματα, ο Πατέρας μου με τα βεβαιότητος είναι υπόσχεση Θεού, θα τα δώσει σε εσάς και σε μένα, σε όλους μας. Και η σφραγίδα, ταύτα σας παραγγέλω, αγαπάτε αλλήλους. Όμως, αγαπητά μου αδέλφια, επειδή αυτά που ακούσαμε είναι δύσκολα και δεν μπορούμε να είμαστε εκτελεστές του Λόγου του Θεού, γι' αυτό και ο Θεός μας δίδει τρόπο
να γίνουμε εκτελεστές. Να διηγηρήσουμε σελίδα 1070, να διαβάσουμε αυτό το οποίο έχουμε ξαναδιαβάσει και άλλες φορές από την επιστολή του Ιακώβου του Αποστόλου, πώς ο αδύναμος άνθρωπος μπορεί να γίνει εκτελεστής του λόγου και όχι επιλύσμων ακροατής. Σελίδα 1070, Ιακώβου του Αποστόλου Καθολική Επιστολή, πρώτο κεφάλαιο και 22 εδάφιο. Γίνεστε δε εκτελεστέ του λόγου και μη μόνον ακροατέ, απαντώντε σε αυτούς. Μην απατάτε τους εαυτούς σας γενόμενοι ακροατέ του λόγου και όχι εκτελεστές. Διότι εάν κάποιος είναι ακροατής του λόγου και όχι εκτελεστής, αυτός μοιάζει με άνθρωπο ο οποίος θεωρεί το φυσικό αυτού πρόσωπον εν κατόπτρο, διότι θεώρησε τον εαυτό του και ανεχώρησε και ευθύς λησμόνησε ο οποίος ήτο και ποια ήταν τα χάλια του. Όποιος όμως, και τώρα μας δίνει τη δυνατότητα το να γίνουμε εκτελεστές του λόγου, που είναι αδύνατον εις τους ανθρώπους, αλλά τα πάντα είναι δυνατά εις τον Θεό. Όποιος όμως εγκύψει εις τον τέλειον νόμον της ελευθερίας και επιμείνει εις αυτόν, σκύψει ταπεινά και με όλη την καρδιά του στο Λόγο του Θεού και επιμείνει στο Λόγο του Θεού, τότε αυτός γενόμενος όχι ακροατής επιλύσμων αλλά εκτελεστής έργου, αυτός θα είναι μακάριος στην εκτέλεση αυτού. Εκτελεστής έργου, δηλαδή αδερφέ κάνε ό,τι μπορείς, αλλά αυτό που μπορείς κάντο, και αν στα λίγα στέκεσαι πιστός, στα περισσότερα και στα πολλά ο Θεός θα σε καταστήσει. Σήμερα να φύγουμε πλούσιοι, αλλά με μία απόφαση. Αυτό που είναι στα χέρια μας να κάνουμε, να το κάνουμε. Μπορεί να είναι λίγο, δεν έχει σημασία. Ο Θεός δεν βλέπει την αδυναμία μας και απογοητεύεται. Δεν βλέπει ακόμη και την άγνοιά μας και μας εγκαταλείπει. Ο Θεός βλέπει την πρόθεσή μας και τη θέλησή μας. Και σήμερα πρέπει να δηλώσουμε ενώπιον όλων των δυνάμεων ότι θέλουμε να είμαστε εκτελεστές του Λόγου του Θεού. Γι' αυτό παίρνουμε μια απόφαση να γίνουμε εκτελεστές του έργου που ο Θεός μας αποκαλύπτει στη ζωή του καθενός. Κάνε λοιπόν αδελφέ ό,τι μπορείς στην οικογένειά σου ζώντας εν Χριστώ. Κάνε αδερφέ, αδερφοί, ό,τι μπορείς στην οικογένειά σου και στα παιδιά σου, αλλά ζώντας εν Χριστώ. Κάνε νέε και νέα ό,τι μπορείς στις δυσκολίες της ζωής αυτής. Ό,τι μπορείς. Αλλά να προσέχουμε, αδελφοί. Να κάνουμε ό,τι μπορούμε. Και μην αρνούμεθα να κάνουμε αυτά που μπορούμε. Και τότε ο Θεός θα κάνει πολύ περισσότερα, πολύ μεγαλύτερα από αυτά που εμείς νοούμε ή ζητούμε, αλλά κατά τη δύναμη του Πνεύματος του Αγίου που ενεργείται μέσα μας. Αμήν.